Καλώς ορίζω τον κύριο Παλαούρα, καλώς ορίζω τον κύριο Κεφαλογιάννη, καλώς ορίζω τον Θάνο Τζίμερο. Είναι που λέτε. Είναι ο Θάνος Τζίμερος. Ο Θάνος Τζίμερος είναι στο άλλο στούντιο, αλλά εσείς τον βλέπετε σε εκείνη εκεί την οθόνη και κοιτάτε εκείνη την κάμερα. Ο κύριος Κεφαλογιάννης κοιτάει την κάμερα που γράφει 3. Λοιπόν, εγώ σας έδωσα τις σκηνοθετικές οδηγίες. Ο κύριος Τζίμερος, εκτός από άϊμπειρος, είναι και γνωστός Γερμανοτσολιάς, κύριε Τζίμερε. Όχι μόνο και Ισπανοτσολιάς. Και Πορτογαλοτσολιάς και Σλοβακοτσολιάς. Ναι, φτάνει το Σλοβακοτσολιάς. Μα σας παρακαλώ, η Ιβάνα Ραντιτσόβα, η πρώην πρωθυπουργός της Σλοβακίας, είναι από τις πλέον αχώνευτες προσωπικότητες και ανθεληνικές στο ευρωπαϊκό στερέωμα. Τώρα είστε Σλοβακοτσολιάς. Ναι, η καινούρια βοηθός του νέου πρωθυπουργού της Σλοβακίας είναι Τσολιάς. Ναι, η αλήθεια είναι ότι έχουν κυκλοφορήσει και ορισμένες πιπεράτες φωτογραφίσεις της βοηθού του εν λόγω πρωθυπουργού. Αλλά κοιτάξτε, ναι, είχε βιογραφικό η κοπέλα. Πρέπει να το πούμε. Αυτό το πράγμα. Το είδαμε στις φωτογραφίες. Έχουμε πάρει, Θάνο Τζίμερ, έχουμε πάρει από τους Βουλγαρούς. Βεβαίως έχουμε πάρει. Και να πω κάτι. Το 1947 η Ελλάδα ζήτησε 985 εκατομμύρια δολάρια της εποχής. Τα πήρε. Επιδικάστηκαν 45 και πήρε 7. Α, εντάξει, τέλος πάντων. Και πήραν και από τους Ιταλούς, κύριε Μπουγκάρ. Από τους Ιταλούς θα μου επιτρέψετε. Δηλαδή μπορούμε να ζητήσουμε άλλα 980, ας πούμε, εκατομμύρια δολάρια της εποχής από τους Βούλγαρους που είναι και δίπλα. Και να τους έχουμε να σου δώσω λίγο, να σας δώσω λίγο, συγγνώμη μου βγήκε το αυτό, όλοι τον Νικό μιλάμε μεταξύ μας, εκτός αέρα. Λοιπόν, υπάρχει ένα χωριό στην Θεσσαλία, το οποίο είναι ένα δίστομο ή μια κάνδανος, λοιπόν, με τη μόνη διαφορά ότι το κάνανε οι Ιταλοί και δεν το έχουμε μάθει ποτέ. Είναι το Δομένικο. Το Δομένικο. Το λοιπόν, έχουμε καταγράψει μέσα στη. Εμείς είναι το Δομένικο. Γιατί δεν πάμε Θάνο Τζίμερ. Υπάρχουν και η Δράκια. Υπάρχουν πολλά χωριά. Γιατί δεν πάμε Θάνο Τζίμερ στου Ιταλού. Υπάρχει και η Πορταριά, στην οποία βρίσκεται το σπίτι τη γιαγιά μου που κάηκε, ας πούμε. Έτσι. Βέβαια. Γιατί δεν πάμε λοιπόν στου Ιταλού. Να πάρουμε και από εκεί. Πήραμε αποζημιώσει από του Ιταλού. Επειδή μα χαρίζουν γραβάτε, γι' αυτό δεν πάμε. Επειδή είναι φίλοι μα. Πήραμε αποζημιώσει από του Ιταλού και από του Βούλγαρου. Το είπαμε αυτό. Okay. Αυτό ναι, πήραμε 7 εκατομμύρια δολάρια. Δεν έχει σημασία τόσο. Έχει σημασία, διότι όταν ζητά 985 και παίρνει 7. Εντάξει, υπάρχει μια διαφορά. Ακόμα και από τα 45 που επιδικάστηκαν, επίσης υπάρχει διαφορά σε εκατομμύρια δολάρια του 47. Αυτό που λέει ο κ. Τζίμερος, ότι υπάρχει νομική βάση να διεκδικήσουμε και από τους Ιταλούς και από τους Βούλγαρους. Απλώς έχουμε επικεντρωθεί στους Γερμανούς, γιατί εκεί πέραν και οι μεγαλύτερες απαιτήσεις. Μου επιτρέπετε να κάνω μια παρέμβαση. Βεβαίως. Το θέμα έχει τρεις οπτικές γωνίες. Η μία είναι η ηθική. Σε αυτό κανένας δεν διαφωνεί. Δηλαδή. Η Γερμανία ρήμαξε τον κόσμο στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Βέβαια, συνέβησαν και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο ανάλογα και αυτοί οι δύο πόλεμοι δεν απήχαν πολύ μεταξύ τους. 20 χρόνια ήταν η διαφορά. Ίσως θα έπρεπε να δούμε πακέτο το τι συνέβη στον 20ο αιώνα. Ως προς την ηθική, λοιπόν, δεν διαφωνεί κανένας και πολύ περισσότερο δεν διαφωνεί η Γερμανία, η οποία έχει αναγνωρίσει τις ευθύνες της και έχει απαγορεύσει να λειτουργούν στο γερμανικό πολιτικό σύστημα κόμματα που ασπάζονται ολοκληρωτικές ιδεολογίες όπως ναζισμός, ας πούμε, ή σταλινισμός που εμείς τα επιτρέπουμε να λειτουργούν. Άρα το ηθικό είναι λιγμένο. Έχει πάμε κλείσει. Στο δεύτερο. Υπάρχουν άλλα δύο επίπεδα. Πάμε. Το δεύτερο είναι το νομικό και το τρίτο είναι το πολιτικό. Ως προς το νομικό επίπεδο, η υπόθεση είναι πάρα πολύ μπλεγμένη και θα πρέπει να εξηγήσουμε στον τηλεθεατή ότι το διεθνές δίκαιο δεν είναι όπως είμαι εγώ αντίδικος με κάποιον άλλον και πάμε στα δικαστήρια και το δικαστήριο λέει πλήρως αυτό το πρόστιμο ή πήγαινε φυλακή. Δεν είναι ακριβώς δύο γαϊδάρων να έχει. Υπάρχει μια παγκόσμια υπερεξουσία να υποχρεώσει ένα κράτος. Το διεθνές δίκαιο ισχύει όταν τα κράτη έχουν κάνει κάποια συμφωνία. Το πολιτικό επίπεδο ποιο είναι. Πάμε εκεί. Και το τρίτο είναι το πολιτικό. Το πολιτικό επίπεδο, ναι. Όσον αφορά το πολιτικό επίπεδο, θεωρώ ότι η ανακοίνηση αυτού του θέματος τώρα, η οποία στην πραγματικότητα ξαναφέρνει τα φαντάσματα της Ευρώπης στο προσκήνιο, ενώ υπενθυμίζω ότι η Ενωμένη Ευρώπη το 50 κιόλας, δηλαδή με νοπές τις πληγές του πολέμου, χτίστηκε πάνω στο ξεπέρασμα των αλληλοσφαγών του παρελθόντος. Η ανακοίνηση, το λοιπόν, πολιτικό, αυτή η ανακοίνηση λοιπόν αυτού του θέματος είναι μια εξαιρετικά επικίνδυνη ελαφρότητα στην αντιμετώπιση ενός
ευρύτερου ζητήματος που αφορά την πορεία της Ελλάδας στην Ευρώπη και γίνεται για εσωτερικούς λόγους, ναι, για εσωτερική κατανάλωση. Τέλεια. Δηλαδή, λοιπόν, ο Τσίπρας μιμείται την τακτική του Χίτλερ, ο οποίος δαιμονοποιούσε εχθρούς. Περίμενε, δεν μπορεί να μιλάμε. Δαιμονοποιούσε εχθρούς για να καλύψει τις εσωτερικές αντιδράσεις. Σας παρακαλώ, Νίκο Κωνσταντοπούλε. Λοιπόν, δεν μπορεί να μιλάμε με αυτόν τον τρόπο. Δίνω διαφημίσεις αυτή τη στιγμή για να εκτονώσω το κλίμα. Νίκο Βακού, δίνω διαφημίσεις αυτή τη στιγμή για να εκτονώσω το κλίμα. Καθόλου κατανόητο. Είναι προσβλητικό. Το να κατασκευάζεις εξωτερικούς εχθρούς για να μην δεις τα εσωτερικά σου προβλήματα. Ήταν βαρύ πάντως, κύριε Τζίμερε, ήταν βαρύ. Ο Τσίπρας μιμείται την τακτική του Χίτλερ, άμα το βγάλουμε από κάτω υπότιτλο, είναι πολύ βαρύ. Διαφημίσεις. Λοιπόν, βασίζομαι στο γεγονός... Κύριε Μπογδάνο. Όχι, εκεί ακριβώς έρχομαι. Βασίζομαι στο γεγονός ότι οι συνομιλητές είναι κόσμοι και πολιτισμένοι άνθρωποι, αλλά η ΑΤΑΚΑ ήταν πολύ βαριά. Κύριε Τζίμερε, εάν δεν ανακαλέσετε... Η δαιμονοποίηση ενός εξωτερικού εχθρού. Κύριε Τζίμερε, εγώ δεν κάθομαι άλλο. Κύριε Τζίμερε, εάν δεν ανακαλέσετε αυτό το απαράδεκτο, το ιταμό, το προσβλητικό, το αντιστορικό, αν θέλετε, σχόλιο που κάνετε, θα σηκωθώ να φύγω και θα σας καταγγείλω δημοσίως. Δικιά σας επιλογή, αντιμετωπίστε το με αντεπιχείρημα. Το ξαναλέω λοιπόν για να το καταλάβετε. Το ξαναλέω για να το καταλάβετε. Τα ολοκληρωτικά καθεστώτα είναι εκείνα τα οποία δαιμονοποιούν ένα εξωτερικό αντίπαλο. Δεν τρέπεστε λιγάκι. Να ζητήσω το ίδιο πράγμα και εγώ θέλω. Και αν ο κύριος Τζίμερος δεν ανακαλέσει, σηκώνεστε και φεύγετε. Φυσικά και δεν ανακαλώ. Θάνο Τζίμερε, ο Τσίπρας μιμείται τις τακτικές του Χίτλερ. Ως προς τη δαιμονοποίηση ενός εξωτερικού εχθρού για εσωτερική κατανάλωση. Λοιπόν, προφανώς. Μπογδάνο, ο άνθρωπος δεν καταλαβαίνει που βρίσκεται. Δεν πειράζει. Πουλάει μούρι. Αλλά κάποιοι άλλοι δεν καταλαβαίνουν που βρίσκονται. Πουλάει μαγιές για να βγει στην επιφάνεια. Ναι, επικοινωνιακά είναι αψηφία. Μισό λεπτό. Αντεπιχείρημα δεν έχετε. Χαιρετώ. Γεια σας. Αυτό. Καλή τύχη στα υπόλοιπα. Θάνο Τζίμερε, τώρα τι να πω. Πραγματικά, δηλαδή, είναι επικοινωνιακά μία ατάκα βόμβα. Κύριε Μπογδάνο, η οποία γράφει ναι μεν. Δεν το καταλάβατε, να το ξαναπώ. Κοιτάξτε. Είναι πάρα πολύ απλό. Προσπαθεί μια σχολή. Ο Τσίπρας να τυθασεύσει το εσωτερικό του ακροατήριο μετά από όλες τις απίθανες κουλοτούμπες των τελευταίων ημερών. Αυτό δεν είναι τακτική του Χίτλερ. Μέχρι και σήμερα υπέγραψε την εργαλειοθήκη του ΟΑΣΑ. Ωραία, και γιατί δεν λέμε μιμείτε τις τακτικές του Κέσσαρα. Όχι, γιατί το ίδιο πράγμα του Χίτλερ. Του Χίτλερ, του Ναζισμού βεβαίως. Και του Σταλινισμού επίσης. Των ολοκληρωτικών καθεστώτων. Ιστορία, κύριε Μπογδάνο, σας λέω, έχετε αντεπιχείρημα. Οποιοσδήποτε ηγέτης στην ιστορία ακολούθησε αυτή την τακτική. Εσείς γιατί επιλέγετε γιατί από όλους τους ηγέτες γιατί τον Χίτλερ. Ήταν, ο τελευταίος ήταν ο Χίτλερ. Και ξέρουμε πού οδήγησε η δαιμονοποίηση. Μα δεν ήταν ο Χίτλερ ο τελευταίος. Δεν ήταν ο Χίτλερ, θα μπορούσατε να πείτε ο Σαντάμ. Ωραία, θα μπορούσατε να πείτε τον Νετανιάχου. Θα μπορούσατε να πείτε τον Αραφάτ. Θα μπορούσατε να πείτε οποιοδήποτε. Ωραία, όλοι οι ηγέτες. Ωραία, είπα λοιπόν ότι μιμείτε την τακτική του Χίτλερ. Θα μπορούσατε να πείτε ο Κεφαλογιάννης και να φύγει και ο Κεφαλογιάννης. Θέλετε να σας πω και του Χίτλερ. Σας λέω και του Χίτλερ λοιπόν. Ναι, αλλά τώρα έφυγε ο Μπαλάουρα. Δεν πειράζει, αλλά και το και του Χίτλερ περιλαμβάνει και τον Χίτλερ. Ωχ, Θεέ μου. Είναι πάρα πολύ απλό. Πάντως να δούμε λίγο. Είναι πάρα πολύ απλό. Αυτό γίνεται για εσωτερική κατανάλωση. Διότι αν ξεκινήσει μια νομική τέτοια ιστορία, μπορώ να συμφωνήσω μαζί σας και πολλοί άλλοι. Αντιλαμβάνεστε ότι θα ζητούν οι πάντες από τους πάντες. Θα ζητάει η Ιαπωνία από την Αμερική, ας πούμε, για τους βομβαρδισμούς στη Χιροσίμα και στο Ναγκασάκι. Η Γερμανία δεν μπορεί να πληρώσει όλα αυτά. Γι' αυτό μετά τον πόλεμο, οι Αμερικάνοι, επειδή θέλανε ένα ανάγχωμα στον σοβιετικό επεκτατισμό, συμφώνησαν με όλα τα κράτη της Ευρώπης να σας δώσουμε το σχέδιο Μάρσαλ. Και να σταματήσετε να πιέζετε τη Γερμανία. Δεν είπα ότι καλώς το έκαναν, αλλά είπαν θέλετε Μάρσαλ. Ή Μάρσαλ ή αποζημιώσεις. Διαλέξτε ένα από τα δύο. Κύριε Κεφαλογιάννη. Γι' αυτό καμία κυβέρνηση από τότε δεν διεκδίκησε τίποτα. Πάντως, κύριε Τζίμερ, να συμφωνήσουμε λίγο στην ουσία λίγο του πράγματος. Η αλήθεια είναι ότι όντας ο κύριος Τσίπρας και γενικά ο ΣΥΡΙΖΑ σε μια δύσκολη θέση προκειμένου να ισορροπήσει μεταξύ εσωτερικού και εξωτερικού, είναι λογικό από την πλευρά του να θέλει να δαιμονοποιήσει κάποια πράγματα. Δεν είναι λογικό. Δεν είναι λογικό. Ενώ είναι με τη δική του λογική. Είναι παράλογο γιατί αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η χώρα. Είναι η χώρα. Η χώρα απομονώνεται, κύριε Κεφαλογιάννη. Είναι η δική του πολιτική λογική. Εκεί συνίσταται το λογικό. Τσουπ.
Λοιπόν, όσον αφορά αυτό το οποίο κάνει αυτή τη στιγμή. Εσωτερικής διαχείρισης, έτσι. Είναι η δική του πολιτική λογική. Αυτό είπα για εσωτερική διαχείριση, αυτή μας έφαγε. Όπως επίσης αυτό που έχει γίνει το γαϊτανάκι τις τελευταίες 2-3 μέρες μεταξύ Σόιμπλε, Βαρουφάκη, χαθήκαμε στη μετάφραση, υπόθηκε αυτή η φράση κλπ. Νομίζω εξυπηρετεί και το μεν και το δε. Δηλαδή και εσωτερική κατανάλωση, νομίζω και οι Γερμανοί, αλλά και εδώ στην Ελλάδα, το να φανεί ότι είναι ο εξωτερικός εχθρός, ο Σόιμπλε, η Μέρκελ, όλοι αυτοί οι οποίοι θέλουν να καταστρέψουν τη χώρα, νομίζω εξυπηρετεί πολιτικά και μόνο. Όταν μας δάνειζαν με 1,5% επιτόκιο, τους καταγγέλαμε ως τοκογλύφους. Όταν δεν μας δανείζουν, τους λέμε εκβιαστές. Θάνο Τζίμερε, χαίρετε. Εγώ πιστεύω ότι τώρα πρέπει να βγούμε όλοι μαζί έξω. Ελπίζω να μην έχει φύγει και από το κτίριο ο κύριος Μπαλαούρας. Να λοιπόν, μας πει ο κύριος Μπαλαούρας εάν η εργαλειοθήκη του ΟΣΑ θα λέγεται το κασελάκι του Μπαρμπαγκουρία, ας πούμε. Λοιπόν. Να μας πει. Ευχαριστώ πολύ. Εδώ πέρα.